χρόνια πολλά σε όλους σας. Σας καλωσορίζω στον ετήσιο χορό μας που φέτος είναι αφιερωμένος στην επέτειο των 400 χρόνων από το θάνατο του μεγάλου συμπατριώτη μας ζωγράφου Δομένικου Θεοτοκόπουλου ή πιο γνωστού σε όλους και σε όλο τον κόσμο σαν El Greco. Ο χορός αυτός συμπεριλαμβάνεται στη σειρά των εκδηλώσεων για το έτος 2014 που έχει ονομαστεί έτος El Greco και άρχισαν οι εκδηλώσεις στις 5 του Απρίλη με την προβολή της ταινίας του έργου του άλλου μεγάλου συμπατριώτη μας σκηνοθέτη Γιάννη Σμαραγδή, που ήταν αφιερωμένη στην αναχώρηση του El Greco από την Κρήτη και τη διαδρομή του. Θα ήθελα να σας παρακαλέσω να κάνετε λίγη ησυχία. Οι εκδηλώσεις αυτές γίνονται σε συνεργασία του συλλόγου μας, του Ελληνικού Προξενείου της Ελλάδας στο Μόντρεαλ, της Ελληνικής Κοινότητας Μίζωνος Μόντρεαλ, του Μουσείου Καλών Τεχνών του Μόντρεαλ και της Ισπανικής Πρεσβείας στον Καναδά. Η επόμενη εκδήλωση θα είναι στο χώρο του Μουσείου το επόμενο Σάββατο της 3 του Μάη στις 2 η ώρα το απόγευμα. Σας παρακαλώ κάντε λίγη ησυχία. Ο Δομένικος Θεοτοκόπουλος υπήρξε ο μεγαλύτερος Έλληνας ζωγράφος στην περίοδο της αναγέννησης και ένας από τους 5 μεγαλύτερους στον τότε γνωστό κόσμο. Εμείς σαν κριτικοί κουβαλούμε μια βαριά κληρονομιά από άλλους αυτούς τους προγόνους, όπως είναι ο Θεοτοκόπουλος, Καζαντζάκης, Βενιζέλος και τόσους άλλους που για να τους ονομάσω θα πρέπει να αναφέρω ονόματα όλο το βράδυ. Έχουμε την ευθύνη, όπου κι αν βρισκόμαστε, αυτό το έργο που μας άφησαν να το τιμούμε και να το προβάλλουμε. Θέλω να σας ευχαριστήσω εκ μέρους του Διοικητικού Συλλόγου για την παρουσία σας και να σας ευχηθώ καλή διασκέδαση. Ήθελα επίσης να αναφέρω ότι μαζί μας απόψε είναι ο Γενικός Πρόξενος της Ελλάδος στο Μόντρεαλ, ο κύριος Καφόπουλος. Είναι ο πρόεδρος της ελληνικής κοινότητας του Μίζωνος Μόντρεαλ, ο κύριος Νίκος ο Παγώνης με τη σύζυγό του. Είναι ο πρόεδρος του του Ελληνικού Κογκρέσου του Κεμπέκ, ο κύριος Γιάννης Θεοδοσόπουλος. Είναι η Δημοτική Σύμβουλος και Αντιδήμαρχος του Μόντρεαλ, κυρία Μαρία Δέρος, με τον σύζυγό της. Επίσης μαζί μας είναι η Αγλαία Ιρεβελάκη, η οποία είναι η Δημοτική Σύμβουλος στο Λαβάρ. Και ιδιαίτερη χαρά και τιμή για μας είναι η παρουσία των καθηγητών του Πανεπιστημίου Κρήτης, που κι αυτοί μας τιμούν με την παρουσία τους απόψε. Είναι η κυρία Ασπασία Χατζηδάκη, η Βασιλεία Κούρτη Κουζούλη, ή Καζούλη, συγγνώμη, και ο Γιάννης ο Σπαντιδάκης. Επίσης από το Πανεπιστήμιο του Τορόντο είναι μαζί μας ο κύριος Αραβοσιτάς και η συντονίστρια της ελληνικής εκπαίδευσης στο Καναδά, η κυρία Χατζηδιάκου. Σας ευχαριστώ πολύ και θα ήθελα να παρακαλέσω την πρόεδρο του συλλόγου μας. Δεν θα υπάρξουν πολλές ομιλίες, απλά η πρόεδρος θα απευθύνει ένα σύντομο χαιρετισμό. Και να ετοιμάζονται τα χορευτικά. Αγαπητοί προσκεκλημένοι, μέλη και φίλοι του συλλόγου μας, Χριστός Ανέστη. Ένας λαός χωρίς τη γνώση της ιστορίας του, την καταγωγή του και τον πολιτισμό του είναι σαν ένα δέντρο χωρίς ρίζες. Εμείς, πέρα από το ότι είμαστε Έλληνες, είμαστε και Κρήτες.
Και σαν Κρήτες έχουμε το καθήκον να θυμόμαστε και να τιμάμε την πλούσια ιστορία μας, τους προγόνους μας και τον πολιτισμό μας. Η Ισπανία και η Κρήτη έχουν κηρύξει το 2014 ως έτος El Greco. Και έτσι, με μεγάλη περηφάνεια, αποφασίσαμε λοιπόν να τιμήσουμε κι εμείς, μαζί με αυτούς, την 400η επέτειο από το θάνατο του διεθνώς αναγνωρισμένου ζωγράφου της Αναγέννησης, ένα μεγάλο τέκνο της Κρήτης, τον Δομήνικο Θεοτοκόπουλο, γνωστό ως όλους ως El Greco. Γνωρίζοντας ότι ένας ζωγράφος τέτοιο επίπεδου σαν το Θεοτοκόπουλο δεν ανήκει μόνο σε εμάς, αλλά και σε όλο τον κόσμο, πλησιάσαμε το Μουσείο Καλών Τεχνών του Μόντρεαλ, το οποίο με μεγάλη χαρά δέχτηκε να συνεργαστεί μαζί μας για τη διοργάνωση εκδηλώσεων τιμώντας το μεγάλο καλλιτέχνη. Η πρώτη από τις δύο εκδηλώσεις, η προβολή της ταινίας El Greco του Γιάννη Σμαραγδί, έγινε στις 5 Απριλίου με μεγάλη επιτυχία στο μουσείο, με την αίθουσα να γεμίσει με 300 άτομα από διάφορες εθνικότητες. Ελπίζουμε η επόμενη εκδήλωση το ερχόμενο Σάββατο, που θα είναι συζήτηση στρογγυλής τραπέζης με διεθνούς αναγνωρισμένους καθηγητές από Ισπανία, Αμερική και Καναδά, να έχει εξίσου επιτυχία. Είναι πράγματι τιμή για μένα, το Διοικητικό Συμβούλιο και την Οργανωτική Επιτροπή, που μας δόθηκε η ευκαιρία να τιμήσουμε ένα τέτοιο μεγάλο πρόσωπο της ιστορίας μας. Θα μου επιτρέψετε όμως να κάνω εδώ μία μικρή παρένθεση. Θα ήταν παράληψή μας αν δεν αναφερθούμε σε μία άλλη σημαντική επέτειο της ιστορίας μας. Σαν σήμερα, στις 26 Απριλίου 1944, πριν ακριβώς 70 χρόνια, έλαβε χώρα στην Κρήτη μία από τις ηρωικότερες πράξεις του Δεύτερου Παγκοσμίου Πολέμου, η περίφημη απαγωγή του στρατηγού Κράιπερ. Η απαγωγή θεωρήθηκε από τα τολμηρότερα εγχειρήματα του Δεύτερου Παγκοσμίου Πολέμου μια εξαίρετη πράξη αντίστασης που τόνωσε το ηθικό και την υπερηφάνεια των κριτικών, αλλά και όλων των συμμάχων, κάνοντας ζημιά στο γόητρο του γερμανικού στρατού. Κλείνοντας, ήθελα να πω πως ό,τι διοργανώσει ο σύλλογος μας δεν θα ήταν δυνατό χωρίς τη βοήθεια και την ηθική και οικονομική συμπαράσταση των εθελοντών μας, των χορηγών μας, του Διοικητικού Συμβουλίου, του Τμήματος Νεολαίας και των γυναικών που βρίσκονται πάντα πρόθυμοι να κάνουν ό,τι μπορούν για την καλύτερη προβολή του συλλόγου μας. Τους ευχαριστούμε όλους για την ένδειξη αγάπης και υποστήριξης που δείχνουν πάντα για το σύλλογο. Δεν θέλω να σας κουράσω περισσότερα. Θα σας αφήσω να καμαρώσετε τα παιδιά μας και πρέπει να ξέρετε ότι βρισκόμαστε στην ευχάριστη θέση να σας ανακοινώσουμε ότι εκτός από τα 13 άτομα που αποτελούν το θαυμάσιο μεγάλο χορευτικό μας, έχουμε φέτος 130 παιδιά και 20 ενήλικες που έχουν γραφτεί για μαθήματα χορό στο σύλλογό μας και έχουν επίσης ξεκινήσει πάλι φέτος και μαθήματα κριτικής μουσικής. Σας ευχαριστώ και σας εύχομαι όλους καλή διασκέδαση. Ευχαριστούμε την κυρία Μακαφουράκη. Θα ήθελα να παρακαλέσω τους καλλιτέχνες που έχουν έρθει από την Κρήτη καλωσορίζω το Μιχάλη το Κουνάλη στο μαντολίνο, το Γιάννη το Ρομπογιαννάκη στα κρουστά και στην ασκομαντούρα, το Μίμη το Τζικανδυλάκη στο λαγούτο, το Νίκο το Τζουλιαδάκη στη λύρα, και μαζί με το συγκρότημα αυτό έχουμε και μια έκπληξη. Έχουμε ένα παιδί γεννημένο, μεγαλωμένο στο Μόντρεαλ, που θα συνοδεύσει και αυτός με το λαγούτο του τους εξαίρετους καλλιτέχνες που έχουν έρθει από την Κρήτη. Είναι ο Γιάννης ο Σκοτιδάκης. Παιδί του συλλόγου, γεννήθηκε στο σύλλογο, μεγάλωσε στα χορευτικά, πάντοτε δίπλα στο σύλλογο. Θα παρακαλέσω τον κύριο Μπουρμπούνη να ετοιμάσει τα παιδιά. Εν τω μεταξύ θα αρχίσουμε με ένα καθιστικό, Μιχάλη. Θέλω να ευχαριστήσω από καρδιάς το Σύλλογο Κριτών
για αυτή τη μεγάλη τιμή που μας έκανε να είμαστε απόψε κοντά σας. Θέλω να ευχηθώ στο Σύλλογο πάντα επιτυχίες και κάθε χρόνο και καλύτερα. Να είσαστε όλοι καλά, καλή βραδιά σε όλους σας και καλή διασκέδαση.